Ruth Hamlin. Νικολοπούλου με 5 δευτερόλεπτα. Η Πλούφ, Νικολοπούλου. Μπήκε η μπάλα μέσα, Χάμπλιν, πολύ ωραία κίνηση και καλάθι. Για το 39-37. Νικολοπούλου. Περνάει τη Στάνλεϊ. Πολύ ωραία πάσα, γκολ φάουλ από την Χάμπλιν. Πανηγυρίζει η Νικολοπούλου. Μπήκε η μπάλα μέσα, Πλούφ. Εκτελεί η Χάμπλιν για 2 μέσα. 73-71 και... Σταχ επάνω της. Σπάει την μπάλα στο post στην Χάμπλιν. Να δούμε αυτό το μαρκάρισμα Χάμπλιν για 2 εύστοχοι. 2-0 για τον Ολυμπιακό. Γρήγορα αυτό που είπαμε πριν την έναρξη. Όλοι στην Χάμπλιν. Και αυτή σταμάτη, ένα screen ψηλά με τη σταμάτη να βρίσκεται στο τρίποντο. Να μην εκτελεί, πολύ ωραία πασάρι στην Χάμπλιν που εκεί δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. 9-6. Αυτή δεν δίνει την μπάλα γρήγορα στην Χάμπλιν. Η Χάμπλιν έχει απέναντί της στην Χόλμς. Δίνει τώρα Νικολοπούλου, εκεί δεν γίνεται να χάσει το καλάθι. 51-51. 5. Παιχνίδι διαφήμιση για το γυναικείο μπάσκετ το συγκεκριμένο. Παρότι έχει πέσει κάπως ο επιθετικός ρυθμός των δύο ομάδων. Καλάθι και φάουλ τώρα από την Χάμπλιν. Το σκριν εκεί, μόνη της η Δίελα. Συνεχίζεται τώρα η ζώνη του Παναθηναϊκού. Χάμπλιν με την Σμιθ. Θα την πάει χαμηλά στο καλάθι. Θα ευστοχίσει. Θα κάνει το 59-55. Αυτός του Νικολοπούλου. Ένα σκριν ψηλά. Νικολοπούλου για 2. Κακή εκτέλεση. Επιθετικό rebound από την Χάμπλιν. Λες και της έδωσε πάσα ήτανε. Δεν έχει να λέει τίποτα. Ρεφρί 45. Μπάλα στην Νικολοπούλου. Από εκεί στη Χάμπλιν. Σούτ από το ύψος των ελευθέρων βολών. Και εύστοχο το σκορ. Νικολοπούλου βγαίνει από το screen. Υποδέχεται την μπάλα. Παίρνει το screen από τη Χάμπλιν. Θα της επιστρέψει την μπάλα κάτω από το καλάθι ψηλή του Ολυμπιακού. Και θα ευστοχίσει. 32-39. Πρώτο καλάθι του Ολυμπιακού. Αλεξανδρή οργανώνει για την ομάδα της. Ψάχνει την Χάμπλιν, πολύ εύκολα η ψηλή του Ολυμπιακού βρίσκει σκορ και φτάνει μέχρι το σταμάτη, παίρνει το screen, επιστρέφει την μπάλα στη συμπαίκτριά της, στη Χάμπλιν, η οποία πολύ εύκολα τελειώνει τη φάση με ένα lay-up.
Χάμπλιν ξανά στην Αλεξανδρή, περνάει από το screen. Χάμπλιν από τα 5 μέτρα μέσα και αυτό. Πολύ εύστοχες έχουν ξεκινήσει οι Αμολάμπρου. Θα πάρει το screen από την Χάμπλιν μέχρι τέλους τη διείσδυση, θα σπάσει έξω. Χάμπλιν από τα 4 μέτρα, εύστοχη. Πολύ ωραία επίθεση από τις ερυθρόλευκες. Βλέπουμε πολύ εύστοχες και οι δύο ομάδες από τα 6,75. Κούπερ. Πολύ ωραία, σπάει έξω μέσα και αυτό το τρίποντο από την Χάμπλιν μετά από την πολύ ωραία. Βάζει πλάτη τώρα η Βίτολα και θα υποδεχτεί. Σουτ στην πάσα στην γωνία. Η Κούπερ θα δώσει στην Ρουθ Χάμπλιν και αυτή θα πετύχει το καλάθι από κοντά. Αποστάρει την αντίπαλό της. Βγάζει έξω για τη Σταμολάμπρου. Σταμολάμπρου θα δώσει πολύ ωραία συνεργασία με την Χάμπλιν, η οποία θα τελειώσει πολύ ωραία. Η Μαρίνη παίζει δυναμική άμυνα, screen της Χάμπλιν, αλλάζουν οι παίκτες, βγήκε με δυναμικό heads-out Κούπερ για δύο, Χάμπλιν εύστοχη. Πρώτο καλάθι για την Καναδή του Ολυμπιακού, 17-13 και 36 για το τέλος του ημιχρόνου. Σταμάτη προσποιείται, αφήνει για τη Χάμπλιν, για δύο η αριστερός η Ρασέντερ. Μπροστά ο Ολυμπιακός 28-26.